Καλησπέρα, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα τραπόρκεστρα. Σήμερα έχουμε εκλεκτό καλεσμένο τον Φίλιππο Πουρβουτίδη. Ο κρουστός της ορχήστρας 1919. Δεν φαίνεται. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ. Το περίμενα πάρα πολύ καιρό. Ήθελα να γίνει πώς και πώς το επεισόδιό μου. Ήταν το όνειρό σου. Ήταν το όνειρό μου. Να βρεθείς εδώ Ωραία, ανάμεσά μας. παιδιά, ήρθε η ώρα να σοβαρευτούμε λίγο. Όπα, τώρα μας έβγαλε τα γυαλιά. Αρκετά Να τα γελάσαμε. αφήσω, ρε φίλε. Όχι, αρκετά γελάσαμε, εντάξει, οκ. Τώρα αρχίζει το σοβαρό. Κάτσε λίγο, πολύ απότομη ήταν αυτή. Σοβαρό ήταν, Αρχίζει ήταν σοβαρά σοβαρό. το Ναι, επεισόδιο. να σου πω κάτι, όμως ήταν πολύ απότομη αυτή η αλλαγή. Ναι, ρε, εσύ. Εντάξει. Εντάξει. Είναι δεν μ' σοβαρός αντιπροσωπεύει άνθρωπος, αυτό το έχει Τώρα πράγμα. εγώ πρέπει να το βγάλω, ας πούμε. Ναι. Μ' αρέσει τώρα. Είναι σοβαρός άνθρωπος, έχουμε να πούμε σοβαρά πράγματα. Ευγένεια, πάρα πολύ ωραίο το γυαλί σου. Να το πούμε κι αυτό. Συγγνώμη τώρα, ο Φίλιππος έκανε με το γυαλί του τράπερ και εσύ τώρα μου κάνεις με λεοπάρ γυαλί. Είναι άποψη. Θα σου πω, λεοπάρ, έχω ξαναφορέσει γυαλί. Στρογγυλό όμως. Τέλεια. Γιατί εγώ έχω μια αγάπη στα στρογγυλά γυαλιά. Αλλά και αυτό μου άρεσε. Ωραία, Παρόλο που ωραία. δεν πάει τόσο πολύ στο πρόσωπό μου, νομίζω, γιατί είναι λίγο έτσι πλατή. Λοιπόν, Φίλιππος Πουρβουτίδης, το είπαμε, κρουσός της ορχήστρας 1919 και ο τράπερ της ορχήστρας μας. Μην το λες αυτό δεν ισχύει. Ξέρουμε όλοι πολύ καλά ότι Αυτό, αυτό παιδιά, ναι, είναι ναι, ένα ναι. meme της ορχήστρας, είναι ένα αστείο που έχουμε μέσα στην ορχήστρα. Κυκλοφορεί Αυτό τα δεν βράδια με Ναι, τέρμα ναι. μουσική. Ναι, αυτούς θα τους βάλουμε ωραίους. τώρα όσο λες ότι δεν ισχύει από κάτω το μοντάζ θα βάλει φωτογραφίες και βίντεο με σένα με αμάξια και έτσι. Να κάνεις κολλιές. Ναι, ναι, ναι. Εντάξει, άμα βρείτε αποδείξεις, γιατί όχι, βάλτε το. Δεν Ωραία. έχετε τίποτα εναντίον μου. Εμείς βρίσκουμε αποδείξεις γιατί είμαστε και του FBI, όπως ξέρεις πολύ καλά. Σωστά. Φίλιππε, καλώς ήρθες, τι κάνεις? Καλά είμαι, παιδιά. Όπως είπα και πριν, χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ. Το περίμενα πάρα πολύ το επεισόδιο. ναι. Οριακά, Για ποιο λόγο το οριακά σας περίμενες, είχα φίλε? πρίξει. Το Δεν λες, Η ξέρω. αλήθεια είναι ότι ξαναλες, μας για πρίζει ποιο λόγο? 5 μήνες. Σας πρίζω τώρα. πολύ καιρό να γίνει Ναι. το επεισόδιό μου. Δεν ξέρω. Γι' όταν- αυτό που είδαμε πριν μας πρίζεις. Όχι, όχι, αυτό είπα. Εντάξει, τελευταία στιγμή το είπαμε αυτό. Ωραία. Όχι, ήθελα να είμαι μέρος αυτής της συνέντευξης. Δεν Να ξέρω, σε απλά- ανακρίνουμε δηλαδή. Ναι, μπράβο. Όπως αυτό. τους ανακρίνουμε όλους με αγάπη, να Αυτό, ανακρίνουμε αυτό και εσένα ακριβώς. με αγάπη. Ωραία, λοιπόν, να σε ανακρίνουμε λοιπόν. Να με ανακρίνετε. Τι έκανες, Φίλιππε, όταν ήσουν 9 χρονών? Πιο μικρός βασικά. Ναι. Πόσο ξεκίνησε? Ξεκίνησα 4 χρονών. Ωραία, τι έκανες όταν 4? ήσουν Ναι. 4 χρονών? Η ιστορία μου ξεκινάει. Μεγάλος ασχολήθηκε. Η ιστορία μου ξεκινάει από το σπίτι βασικά. Εγώ δεν το πιστεύω ότι ξεκίνησε τώρα 4 χρονών. Όχι, είναι αλήθεια. Δηλαδή 4 χρονών έπαιζες Έκανα μάθημα, ναι. Όχι, εγώ το πιστεύω. Έκανα γιατί μάθημα, αλήθεια σου έχουμε τέτοιο. Υπάρχουν βίντεο ντοκουμέντα με το Φίλιππο να παίζει τα όλη Παίζει ή εκτός ρυθμού, το παιδάκι που παίζει? Το ρυθμό και πολλούς ρυθμούς, όχι απλά. Ένα, ας πούμε. Εγώ το πιστεύω γιατί έχουμε δει και τα βίντεο τα σχετικά που είναι τόσο και παίζει. Ναι, όχι, είναι αλήθεια. Από μωρό στο σπίτι, εντάξει, ποντιακή οικογένεια, παραδοσιακά όλα και αυτά. Έπαιζαν ποντιακά κάθε μέρα στο σπίτι. Σε Κλασικά ποντιακές CD. κατσαρόλες. Όχι, ποντιακά στο CD player που είχαμε τότε. Έπαιζαν ποντιακά, κλασικά κομμάτια. Βραδιές από το Κορτσόπον έβαζε ο πατέρας μου, είχε βάλει στα CD live από το Κορτσόπον. Δίσκους του Ιωαννίδη. Και Καρασαβίδης, Νικολαίδης, Ιωαννίδης παίζαν σίγουρα στο σπίτι. Σε κάποια φάση εγώ ήμουνα 3 χρονών. Είχα πάρει κάπως έτσι κατσαρόλες, τα τραπέζια βάραγα το ένα τ' άλλο, προσπαθούσα. Μην μου πεις ότι Μ' το άρεσε. θυμάσαι κιόλας. Θυμάμαι να ζητάω από τη μάνα μου ταούλι. Αλήθεια σου λέω. Πόσο χρονών? 4 για να ξεκινήσω μάθημα. Εγώ δεν Όχι, θυμάμαι όχι. τίποτα πριν τα 6-7. Όχι, είναι αλήθεια. Εγώ θυμάμαι να παίζει CD. Θυμάμαι ότι ήθελα ταούλι 4 χρονών. Και ο Δημήτρης Σαξανίδης μου φτιάξε ένα μικρό ταουλάκι. Έτσι ρε παιδί μου, τώρα μωρό που ήμουνα, να παίρνω να βαράω. Που λέω ο λόγος, ξέρω εγώ, να λέω ότι ωραία θα παίξω πάνω στο CD. Κατάλαβες. Ναι, ναι, ναι.
Μου φτιάξε ένα μικρό νταουλάκι, τα ξύλα μου. Εγώ μωρό το φόραγα εδώ, ήταν. Και βάραγα. Είδαν οι γονείς μου ότι με τραβάει το νταούλι και προτείνανε στον Παντελή τον Νικολαίδη, ο οποίος τότε έπαιζε νταούλι κυρίως και έκανε τα πρώτα βήματα στα πνευστά. Έπαιζε νταούλι, έκανε και μαθήματα, ερχόταν σπίτι μου και κάναμε μαθήματα νταουλιού αποκλειστικά στα ποντιακά. Και χωρίς νότες, αξίες και τέτοια όπως είναι. Βιωματικά. Πιο πρακτικά. Πιο πρακτικά, σωστά. Οπότε έκανα ποντιακούς σκοπούς και μόνο αυτό, δηλαδή τους κλασικούς. Ομάλ, τικ, διπάτε, κότσαρι, τα κλασικά. Ωραία, μετά έκανες με τον Περικλή. Μετά, όχι. Μετά έκανα όταν πήγα δημοτικό. Μέσα στο δημοτικό άρχισα μαθήματα με τον Κώστα το Μερετάκη, στο Μενίδη, στη σχολή του Καρασαβίδη. Όταν έκανε μαθήματα, πήγα εκεί. Ο κάθε καθηγητής μου έδωσε διαφορετικά πράγματα. Με τον Παντελή τον Νικολαίδη άρχισα, όπως είπαμε, πρακτικά, να παίζω ποντιακούς σκοπούς μόνο, χωρίς αξίες, χωρίς τεχνικές. Όταν πήγα στον Κώστα το Μερετάκη, ξαφνικά άνοιξε ένας καινούριος κόσμος μπροστά μου. Άρχισα να μελετάω πάνω σε αξίες, πάνω στο πεντάγραμμο, να μαθαίνω τεχνικές, να ξεχωρίζω το χέρι μου τι θα παίξει το κοπάλι, τι θα παίξει βίτσα. Άρχισα να περιπλέκονται τα πράγματα και εντάξει, η αλήθεια είναι πως ένα παιδί του δημοτικού, όταν του ανοίγονται τόσα πράγματα μπροστά του, καλώς ή κακώς δεν τα διαχειρίζεται και πολύ σωστά. Δηλαδή, μετανιώνω τη διαχείρισή μου όσο έκανα μαθήματα με τον Κώστα το Μερετάκη, γιατί δεν με τράβαγε. Πήγαινα εγώ μαθήματα, με στέλναν οι γονείς μου, με πηγαίναν οι γονείς μου, αλλά εγώ δεν είχα αυτή τη φλόγα που έχω τώρα. Ότι Εντάξει, ήσουν και λίγο δημοτικό. Ναι, εντάξει. μικρός. Αλλά δεν ήταν σωστή διαχείριση. Όταν είσαι μικρός, συνήθως η προσοχή σου διασπάται, δεν είσαι επικεντρωμένος κάπου. Σωστά. Δηλαδή, πάντα στις παιδικές ηλικίες έχουν άλλα ενδιαφέροντα. Σωστά. Να σε ρωτήσω κάτι. Πες μου. Χορό έκανες? Χορό. Ναι, έκανα. Πρώτα Πρώτα χορό. Μπράβο, αυτό Πρώτα ήθελα να πω, χορό. γιατί κάνω έρευνα εγώ τώρα. Όσους έχουμε φωνάξει εδώ πόντιους στο podcast, όλοι έχουν ξεκινήσει πρώτα χορό. Ναι, ισχύει αυτό. Με το που έμαθα να περπατάω, μπήκα στο σύλλογο. Βοήθησε αυτό στο νταούλι? Φοβερά. Όπως είπα, είχα τα ακούσματα στο σπίτι, αλλά είχα και τα ακούσματα στο σύλλογο. Κάθε Τετάρτη και Παρασκευή στο σύλλογο της Τραπετσόνας. Πηγαίναμε, η μάνα μου πήγαινε, χόρευε έτσι κι αλλιώς. Ήταν στο χορευτικό, αλλά αναγκαστικά πήγαινα κι εγώ. Άκουγα τη λύρα, κούτσα έμπαινα στο χορό τελευταίος και αυτά. Μετά εξελιχθήκαν λίγο τα πράγματα. Άρχισα τον νταούλι, άρχισε και έδαινε το γλυκό που λέει ο λόγος. Λοιπόν, ναι, ο χορός βοηθάει πάρα πολύ. Πάρα πολύ, βοήθησε πάρα πολύ. Κάτι έχω καταλάβει. Ωραία. Ναι. Πιστεύεις ότι ο Μερετάκης, για να το κλείσουμε αυτό το κεφάλαιο, Ωραία. σε βοήθησε? Φοβερά, Γιατί είναι ναι. ένας από τους πιο γνωστούς και καταξιωμένους μουσικούς, ναι. στο όργανο αυτό το συγκεκριμένο. Σωστά, ναι, όχι, με βοήθησε πάρα πολύ. Μου έλυσε τα χέρια σε εισαγωγικά. Στο Μερετάκι έκανες νταούλι μόνο. Έκανα νταούλι μόνο, ναι. Και θέλω να μου πεις πότε μπήκανε τα υπόλοιπα κρουστά στο τέτοιο. Γιατί τώρα και στην ορχήστρα, Ναι. άλλο το ότι συνεχίσεις και σαν νταουλιτζής, αλλά στην ορχήστρα δεν είναι Δεν έχω ο το ρόλο ρόλος του σου νταουλιτζή, ναι, στον σωστά. νταούλι. Ναι, είναι στα λοιπά κρουστά. Τα υπόλοιπα κρουστά, παιδιά, ήρθαν με τον τρίτο και τελευταίο μου καθηγητή, τον Περικλή τον Κατσότη. Όπως είπα και πριν, ο κάθε καθηγητής μου έδωσε διαφορετικά πράγματα. Ο Μερετάκης μου έδειξε ότι υπάρχει και το πεντάγραμμο, υπάρχει πιο οργανωμένη έτσι, μελέτη για τα κρουστά και μου έμαθε πολλές τεχνικές, τις οποίες κατάλαβα πολλά χρόνια μετά. Ναι, εντάξει. Ότι με βοήθησαν. Όταν σταμάτησε ο Μερετάκης να κάνει μαθήματα, άρχισα με τον Περικλή τον Κατσότη. Ο Περικλής, στο πρώτο μάθημα που ήρθε σπίτι μου, μου είπε το εξής. Μου λέει, ποντιακά δεν έκανες, λέει, τόσα χρόνια? Του λέω, ναι. Μου λέει, ωραία, μου λέει, ξέχνα τα.
Μου λέει, ξέρεις να παίζεις ποντιακά? Σε έχω ακούσει, μου λέει έτσι. Ξέρεις να παίζεις? Του λέω, ξέρω, ναι. Μου λέει, ωραία, ξέχνα τα. Του λέω, τι εννοείς? Μου λέει, εγώ δεν ήρθα, λέει, εδώ να σου μάθω ποντιακά. Εγώ ήρθα, λέει, να σου μάθω άλλα πράγματα. Και έτσι ανοίχτηκε ένας ακόμα μεγαλύτερος κόσμος μπροστά μου. Ο κόσμος της υπόλοιπης Ελλάδας, όχι μόνο του πόντου. Δηλαδή, εγώ με τον Περικλή ποντιακά δεν έπαιξα ποτέ σε μάθημα. Έπαιξα θρακιώτικα, έπαιξα μακεδονίτικα, έπαιξα ουσιαστικά όλη την Ελλάδα. Και νησιά και οτιδήποτε μπορείτε να φανταστείτε την Ελλάδα. Μελετάγαν πάνω σε αυτά. Αυτό έγινε δημοτικό, όταν ήσουν ακόμα δημοτικό, σε τι ηλικία? Ναι, αυτά έγιναν δημοτικό γιατί όταν μπήκα στο μουσικό σχολείο πρώτη γυμνασίου δεν είχα χρόνο για τίποτα και σταμάτησα τα πάντα. Όσον αφορά τα μαθήματα μουσικής. Πιστεύεις ότι ο Περικλής ήταν αυτός ο κρίκος που έπρεπε να μπει για να πάρεις την απόφαση να πας σε μουσικό σχολείο? Ναι, ξεκάθαρα, γιατί αυτός ήταν ο καθηγητής που μου πρότεινε το μουσικό σχολείο. Εντάξει, το ήξερα το μουσικό σχολείο ότι υπάρχει και από τα ξαδέλφια μου, τον Χάρη και τον Γιώργο, που είχαν πάει. Ναι, και άλλη αποκάλυψη εδώ. Είναι οικογενειοκρατούμενη ναι. η ορχήστρα. Ναι, εδώ ναι. είναι το βίσμα. Οπότε καταλαβαίνετε τι γίνεται. Ναι, το ήξερα ήδη από τα ξαδέλφια μου. Αλλά μου το είχαν προτείνει και αυτοί. Αλλά αυτός που με βοήθησε, μου έκανε την προετοιμασία, ήταν ο Περικλής. Οπότε ναι, θα πω ότι ήταν ο συνδετικός κρίκος. Μα γι' αυτό είπα ότι ήταν ο κρίκος που έπρεπε να μπει. Δηλαδή δεν ακυρώνουμε φυσικά. Σωστά. Και όλο αυτό που καλλιεργούνταν ίσως από καιρό. Έτσι, στο να πας στο μουσικό σχολείο, γιατί και τα παιδιά είχαν την εμπειρία, γνώριζαν πώς είναι το περιβάλλον. Mm-hmm. Ωραία. Στο μουσικό σχολείο ασχολήθηκες με τα κρουστά αποκλειστικά. Η δίκευσή σου ποια ήταν? Τα κρουστά ήταν πάλι. Σαν βασικό όργανο, ναι, είχα διαλέξει τα κρουστά, τα παραδοσιακά κρουστά. Αλλά εντάξει, έπαιξα και πιάνο, έπαιξα και ταμπουρά, τα υπόλοιπα όργανα που ήταν μέχρι το γυμνάσιο. Στα μαθήματα αυτά τα γενικά που έκανες και στο μουσικό, δηλαδή τα γενικά. Και οι αρμονίες και η βυζαντινή, και νιώθεις ότι επωφελήθηκες σαν κρουστός μουσικός? Γενικά και στην αντίληψή σου και... Ναι, γενικά στην αντίληψη με βοήθησε πάρα πολύ η βυζαντινή μουσική. Πάρα πολύ. Και δεν μπορώ να καταλάβω αν μιλάει σοβαρά. Όχι, σοβαρά μιλάω. Γιατί είναι κάπως... Όχι, σοβαρά μιλάω. Η βυζαντινή μουσική και μου άρεσε και με βοήθησε. Και ασχολήθηκα στο σχολείο όσο... θέλω να πω, ρε παιδί μου, και να μην ασχοληθείς με αυτά. Εσένα σε βοήθησε σαν κρουστός και στον τρόπο που αντιλαμβάνεσαι ενδεχομένως τα τραγούδια, τους σκοπούς ή τους χορούς. Δηλαδή όχι μόνο στο παίξιμο. Προφανώς στο παίξιμο δεν θα υποφελήθηκες κάνοντας βυζαντινή. Ναι, εντάξει, οκ. Άμεσα. Έμεσα ρωτά. Δεν το έχεις σκεφτεί? Όχι, δεν... δεν ξέρω. Μην κομπλάρεις. Η απάντηση... Η βασική απάντηση είναι όχι. Ότι δεν μου έδωσε κάτι. Άμεσα δεν. Άμεσα όχι, ναι. Τώρα, αν μου δώσει κάτι και δεν το έχω καταλάβει ακόμα, θα δείξει. Είσαι μικρός ακόμα. Είμαι μικρός ακόμα, ναι. Να σε ρωτήσω κάτι άλλο πολύ σημαντικό. Πόσο χαρούμενος νιώθεις που με γνώρισες στο μουσικό σου? Πόσο χαρούμενος? Ναι. Πάρα πολύ. Εγώ λέω να μας αποκαλύψει τι έλεγε πριν τις κάμερες. Γιατί μας λέει, μην κάνετε αυτή την ερώτηση που κάνετε σε όλους. Σε τι σε βοήθησε το μουσικό σχολείο? Αυτή η κοινότυπη ερώτηση. Και μας απάντησε. Ναι. Τι μας απάντησε? Το ξέχασε τι μας απάντησε. Μπράβο του. Μας απάντησε ότι είμαι χαρούμενος γιατί γνώρισα. Όχι, είμαι... Το μόνο πράγμα που με βοήθησε είναι στο ότι γνώρισα το Χάρη και την Άννα. Εκεί το πήγες. Ναι. Εντάξει, εδώ νομίζω ότι παραλείπεις κάποια, αλλά... Ναι. Όχι μόνο παραλείπω, υπερβάλλω κιόλας. Εντάξει, δεν γνώρισα μόνο δύο παιδιά μας προσβάλλεις. Το γλύφεις για να ανέβεις στην υπόλοιψη. Έχουμε μιλήσει. Υπάρχουν προσωπικά δηλαδή. Εντάξει, δεν υπάρχει πρόβλημα. Με τον Φίλιππο ήμασταν συμμαθητές καταρχάς. Ναι. Που δεν το ξέρεις κι εσύ και εγώ. Συμμαθητές με απόσταση κάποιων χρόνων. Με απόσταση 5 χρόνων. Θα σου πω ιστορία. Μπαίνω στο μουσικό τις πρώτες μέρες και δεν ήξερα πολύ κόσμο, ρε παιδί μου και τέτοια.
Εγώ όταν μπήκα πρώτη γυμνασίου, ο Χάρης, ο Καφέτσης, από εδώ, έδινε πανελλήνιες. Τον ίδιο χρόνο. Να είναι ευλογημένο, πολύ ωραία. Ναι. Και μπήκα στο σχολείο τις πρώτες μέρες. Ήμουνα με ένα παιδί που παίζε μπουζούκι στα διαλύματα και εγώ του Μπελέ και αυτός μπουζούκι παίζαμε. Και μας άκουσε από εδώ το παιδί και η παρέα του και ήρθαν από κοντά και μας βαρύσαν κάτι σφαλιά. Μας τραμπουκίσανε με καλό τρόπο. Μικρέ, τι παίζεις και ποιος είσαι και τένα και τα. Παρέα που σου είχα πει, μικρέ. Και... Καλά, εντάξει, τώρα δεν θα μιλήσω. Θυμάμαι να παίζουμε το ξενιτιά μου σε κάθε διάλειμμα. Ναι, με την Τσακαλίδη. Με την Τσακαλίδη, ναι. Αυτό που παίξαμε τώρα ναι, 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 ναι. Γι' αυτό το παίζετε τόσο καλά. Ναι. Έχουμε και ο Φίλιππος ήταν και ο δικός μου συνδετικός κρίκος. Αν και τα ακόρντα πειράχτηκαν λίγο στο ξενιτιά. Ναι, παραπειράχτηκαν. Ναι. Ναι. Λέω ότι ο Φίλιππος ήταν ο δικός μου συνδετικός κρίκος με την ορχήστρα. Δεν ήμουν μόνο δικό σου. Και πολλών άλλων. Έχω καταδώσει άτομα και άτομα. Σκέφτομαι ότι η ορχήστρα, και να το πάμε λίγο και στην ορχήστρα, είναι σαν ένα puzzle, δηλαδή που έχει τα κομμάτια που είναι πεταμένα, σκορπισμένα και έρχονται ένα-ένα και ενώνονται, ας πούμε. Γιατί υπάρχει μια γνωριμία, ο ένας γνωρίζει τον άλλον, είναι ξαδέρφια με το Χάρη και τον Γιώργο, γνωριζόσασταν μαζί από το μουσικό και όλα τα κομμάτια δένουν μαζί. Οπότε κάπως έτσι έρχεσαι και στην ορχήστρα. Σωστά. Να το πούμε και για τον κόσμο που δεν το γνωρίζει. Σωστά. Ο Χάρης ευθύνεται γι' αυτό πάλι. Ο Χάρης σε προσέγγισε. Ο Παπαδόπουλος. Ναι. Θέλω να μας πεις ακριβώς τι σου είπε και σε έπεισε. Ή ήταν δημοκρατικός όπως πάντα. Κοίτα, ακριβώς τον τρόπο προσέγγισης δεν τον θυμάμαι. Αλλά θυμάμαι ότι ήμουνα το καλοκαίρι της 6ης Δημοτικού προς πρώτης γυμνασίου. Εγώ τότε μπήκα στην ορχήστρα. Ναι. Εγώ όταν μπήκα στο μουσικό. Ήξερε τι έκανε ο Παπαδόπουλος. Τους ψάρευε από μικρούς για να. Ναι. Μου λέει. Έχουμε μια ορχήστρα στο σύλλογο των αργοναυτών και θέλουμε κρουστό, ρε παιδί μου. Θα σε ενδιαφέρε να έχεις τη θέση του κρουστού? Ο Φίλιππος ήρθε από τους αργοναύτες. Η πρόταση έγινε τότε. Η πρόταση έγινε τότε. Ναι, μου το είχε προτείνει τότε. Εγώ δεν πρέπει να το σκέφτηκα ούτε μια φορά. Απλά είπα ναι, πάμε. Εντάξει, ήσουν και μικρός. Βασικά, εγώ το θυμάμαι. Δεν τον ρωτήσαμε ποτέ τον Φίλιππο. Απλά το ανακοινώσαμε στους γονείς του και κάποια στιγμή απλά ξεκίνησε. Ναι, κάπως έτσι. Απλά ήταν το τυπικό που μου είπε ότι Φίλιππο, έχουμε την ορχήστρα. Ναι, πάμε, φύγαμε. Ωραία, και μπαίνεις μέσα στην ορχήστρα, βλέπεις όλους αυτούς τους νοματέους. Όλους αυτούς τους νοματέους. Κάποιους τους γνώριζες? Όλους τους γνώριζα. Όλους. Μαζί γνωριζόμασταν. Ναι. Γνωριζόμασταν, είχαμε παίξει σε ένα θεατρικό στους Αργοναύτες. Ναι. Πώς σου φάνηκε αυτή η φάση γενικά της ορχήστρας? Σαν πρώτη εντύπωση μιλάω. Σαν πρώτη εντύπωση δεν μπορούσα να. Δεν μου φάνηκε κάπως. Λέω, αρχικά ήταν παρόμοιο με τα σύνολα στο μουσικό. Ήταν οριακά ολόγιο. Ήταν το κόνσεπτ. Ναι, ουσιαστικά αυτό ήταν. Έτσι ένιωθα, μου φαινόταν γνώριμο το να παραβρίσκομαι με άλλους μουσικούς. Ο Χάρης ήρθε μετά το Φίλιππο. Ναι. Φαντάσου πρώτα ήρθε η Άννα και μετά ο Χάρης. Ναι. Να ρωτήσω, μόλις ήρθε σου είπε μικρέ, τι γίνεται, πώς και από εδώ. Όχι, καινούριος. Πώς και από εδώ. Ψαράκα. Αυτό είναι πολύ μεγάλο ψέμα που είπε. Θα το ανταποδώσω. Καλά, δεν θυμάσαι καλά. Μικρέ, τι παίζεις? Θα πάρω μαρτυρίες από άλλα παιδιά. Να πάρεις ό,τι θες. Εγώ είμαι σίγουρος για αυτό που λέω. Ωραία, ναι, για πες για την ορχήστρα τώρα. Τι ακριβώς να πω για την ορχήστρα? Είδες τους νοματέους εκεί? Είδα τους νοματέους. Κάνουμε αυτό και αυτό και αυτό. Εγώ απλά ακολουθούσα εντολές. Δεν είχα λόγο να πω ότι το ένα το άλλο. Ό,τι μου λέγανε. Θα παίξουμε αυτό, θα το παίξουμε έτσι. Ωραία, τέλεια. Ακόμα έτσι είναι. Η αλήθεια είναι αυτή. Σε ενηλικίωσε μουσικά η ορχήστρα? Κατά κάποιο τρόπο? Ναι, σίγουρα. Σίγουρα. Εντάξει, η ορχήστρα μου έχει δώσει πάρα πολλά πράγματα. Έχω ρημάσει μέσα από την ορχήστρα σαν μουσικός. Φέρε λίγο χαρτί, γιατί συγκινείται το βλέπω.
Έχω ρημάσει μέσα από την ορχήστρα. Ναι, σίγουρα. Μπορώ να πω ότι... Με συγκίνησε και εμένα. Φέρε λίγο χαρτί. Κόψε 5 ευρώ χαρτί. Λοιπόν, θέλω να μας πεις, τώρα αφού έχουμε πιάσει την ορχήστρα, ποιος είναι ο οργανωτικός σου ρόλος μέσα εκεί. Ποιος θα έπρεπε Εγώ να πω κάτι. Όχι, πρόσεξε τι θα πεις, γιατί ο Παύλος στην εκπομπή του, η οποία θα παίξει, ναι. Θα δούμε. Την οποία θα τη δούμε. Ανακοίνωσε κάτι το οποίο δεν έκανε και έκτοτε το κάνει. Πρόσεξε τι θα πεις. Δηλαδή, ναι. Έχεις ανταγωνισμό. Αυτό που θα πεις, πρόσεξε το. Ωραία. Ο ρόλος μου οργανωτικός στην ορχήστρα είναι ο ρόλος του... Μη γελάς. Έλα, του Μιντιάδη. Είμαι υπεύθυνος... Πες το ρε ανθρώπινα. Είμαι υπεύθυνος... του Μιντιάδη. Είμαι υπεύθυνος των social media. Τέλος. Να καταγραφεί αυτό. Ωραία. Χειροκρότημα. Δύο στα 2, 20, έχει πάει. Τέλος. Λοιπόν, καταγράφεται. πόσο σημαντικό, και τώρα ρωτάω όντως, πόσο σημαντικός είναι για ένα σχήμα σήμερα αυτός ο ρόλος? Το να έχει ένα σχήμα δηλαδή social media, να ανεβάζει τακτικά, να ανεβάζει και με στρατηγική. Έλα, σοβαρά είπα. Σοβαρά μιλάμε τώρα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Η διαφήμιση παίζει μεγάλο ρόλο. Πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Γιατί... γίνεται. Μωρέ, γίνεται. Τώρα αυτές οι παρεμβολές που έχουμε... Αυτές οι φωνές. Δεν ξέρω πού έρχονται. Μήπως θα σκάσουν και κεράτα. Τώρα... Ακούτε τίποτα. Όχι, είναι πάρα πολύ σημαντική η διαφήμιση. Όχι μόνο για... Ουσιαστικά δεν είναι απλά ορχήστρα, είναι σαν εταιρεία αυτό το πράγμα που έχουμε. Πουλάμε υπηρεσίες. Και είσαι προς απόλυση. Είναι πάρα πολύ σημαντική η διαφήμιση, ξαναλέω. Επιμένει. Θα με κάνεις να το ξαναπώ. Για να το πιστέψεις, το λέει. Όχι. Για να μαθαίνει ο κόσμος κυρίως την ύπαρξή μας, τη δουλειά Ναι, μας, ναι. την ποιότητά μας, τα πάντα. Δηλαδή σχεδόν απαιτείται ρε παιδί μου από ένα σχήμα σήμερα να έχει παρουσία και στα social media. Ναι, αλλιώς δεν μπορεί να ανέβει, θα μένει στάσιμο. Εσύ θέλω να μας πεις πώς βλέπεις, γιατί όταν ξεκίνησε η ορχήστρα κάποια άτομα λάμβαναν κάποιες αποφάσεις, μπήκαν κάποιοι ρόλοι, αναλάμβαναν κάποιες αρμοδιότητες, ας πούμε ο καθένας, και είχε την ευθύνη του. Ωραία. Και σταδιακά αυτό, προοδευτικά μάλλον θα πω, θα λέγαμε ότι αναπτύχθηκε και πλέον σχεδόν όλοι έχουν αναλάβει και από κάτι. Δηλαδή εσύ τώρα τα social media που ας πούμε μέχρι πρώτη γινόταν, δεν υπήρχε κάποιος υπεύθυνος, θα λέγαμε. Ο Χάρης που τώρα κάνει το podcast, ο Άλεξ που κάνει τα τεχνικά, τέλος πάντων, και ούτω καθεξής, μην πούμε για όλους. Πόσο σημαντικό είναι σε μια μεγάλη ορχήστρα, σε ένα μεγάλο σύνολο να υπάρχει αυτή η οργάνωση? Αυτό νομίζω το ξαναρωτήσατε και σε άλλο μέλος της ορχήστρας μέσα Τι στο σχέση έχει ρε podcast. φίλε, εσένα ρωτάμε τώρα. Και χαιρόμαστε Αλλά που παρακολουθείς τα podcast. Θα απαντήσω με τον ίδιο τρόπο ότι η διαχείριση όλων αυτών όλης αυτής της δουλειάς που πρέπει να γίνει, καλό είναι να ισομοιράζεστε στα μέλη της. Δηλαδή, ο Γιάννης είναι καλός στις δημόσιες σχέσεις, θα το βάλουμε στο τμήμα δημόσιων σχέσεων, ρε παιδί μου. Και θα μιλάει, θα κάνει τις δημόσιες σχέσεις. Ο Χάρης είναι καλός. Ο Χάρης ο Παπαδόπουλος είναι καλός στο μοντάζ, θα το βάλουμε να κάνει μοντάζ. Θα βάλουμε στον Αδέρνη. Θα το βάλουμε Αδύρη. Ο Άλεξ είναι καλός στην ηχοληψία και στο τεχνικό κομμάτι. Θα τον βάλουμε στην ηχοληψία και στο τεχνικό κομμάτι. Ώστε να μεσομοιραστούν τα πόστα. Ναι. Όπως και στο σπικάς θα έλεγα. Όρκιστρα και τέτοια. Ναι. Λοιπόν. Ωραία. Άλλα project έτσι που έχεις πάρει μέρος και σε βοήθησαν να εξελιχθείς μουσικά και να γνωρίσεις καινούργια πράγματα? Εδώ θα πω ότι με έχουν βοηθήσει απίστευτα Κιουρντί. Αγάπη μου. Φιλαράκι μου. Γιατί με τον Φίλιππο... Αυτή την ερώτηση επίτηδες την έκανες? Επίτηδες Για να την πει για έκανα. τους Κιουρντί. όχι. Μόνος του το είπε.
Μόνος Το του όχι, το το είπα πες. μόνος μου. Το είπα μόνος μου, δεν το συμφωνήσαμε από χθες Μόνος το του βράδυ. το είπα. Γιατί Ναι. είσαι και Kurdi Plus. Είμαι και Kurdi Kurdi Plus Plus, ναι. πια, ναι. Με βοηθήσανε πάρα πολύ Kurdi. Γιατί στο ρεμπέτικο και στο λαϊκό το ρεπερτόριο δεν είχα εμπειρία και είχαμε κάνει διάφορα project με τους Kurdi, κάποια live, μια ηχογράφηση η οποία έχει ανεβεί και στο YouTube. Παραπάνω. Έχουμε κάνει πραγματάκια με τους Kurdi και... Τότε που σε είχα βάλει να παίξει σε κομπολόι. Μην μου το θυμίζεις. Μην μου το θυμίζεις. Να το πούμε το story. Τώρα αυτό πρέπει να το πούμε το story. Όχι, δεν το λέω αυτό. Έχω Αυτό πάρει είναι- το αυτό Φίλιππο είναι- σε ένα. Οχ, Όχι με τους Kurdi, σε ένα δικό μου και τον έχω βάλει. Ήθελα να δώσει λίγο πιο ρεμπέτικο χρώμα και παλιά τι κάνανε στα ρεμπέτικα. Δένανε εδώ στο σακάκι, ξέρω εγώ, στο κουμπί ένα κομπολόι και παίρνανε ένα ποτήρι και κάνανε αυτό το Κρυστάλλινο. πράγμα. Ναι, κρυστάλλινο και έβγαζε τύπου ναι, ήχο ναι, ναι, κρουστού. Σαν και, βάτραχος το έχω δει, ακουγόταν, το έχω αλλά δει. για κάποιο λόγο του άρεσε. και τον έβαλα σε ένα στούντιο να το κάνει αυτό Πω. και βγήκε τρομερό. Βγήκε τρομερό. Να πω λίγο το setup. Ναι, το πώς, ναι, το πώς πες. ήμουνα. Που του είχα πει Ήμουνα- βάλε πουκάμισο. Ναι, Και μου λέει ήμουνα- γιατί ηχογράφηση δεν θα Θέλω άλλο κάνουμε. παραδοσιακός ο ήχος. Και του λέω βάλε πουκάμισο, ξέρω τι σου λέει. Τελικά δεν έβαλα που κάμισο. Ποτέ. Ήρθα με μια normal μπλούζα, μπαίνω στο στούντιο. Του λέω, σταμάτα την πλάκα. Θα παίξω όντως που κάμισο. Θα παίξω όντως κομπολόι. Σιδερώνει. Μου λέει, ναι, λέει, εγώ δεν κάνω πλάκα, λέει. Του λέω, οκ, λέω. Γράφω μπεντήρ, γράφω τον μπελέκι και έρχεται η ώρα για το κομπολόι. Και μου κοτσάρει μια τσάντα. Τσάντα backpack. Και εδώ πέρα Του δέσαμε το κομπολόι. έδεσε το κομπολόι εδώ πέρα, το κράταγα εγώ έτσι το τέντονα και με το ποτηράκι έπαιζα. Κρικ, κρικ, κρικ. Έτσι. Δεν το ξανακάνω αυτό. Όχι. Γίνονται και αυτά, Γίνονται κυρίες και αυτά, κύριοι. ναι. Και άλλα project έτσι ρε παιδί μου που να ασχολήθηκες και να παίξεις και μη ποντιακά τραγούδια και παραδοσιακά, ας πούμε, σε γλέντια εταιρεία αν έχεις παίξει. Σε μη ποντιακά, ναι. Σε live, σε γάμους, σε Ναι, συναυλίες. δηλαδή μου έρχονται ήδη live με τον Γιάννη που Ναι, έχουμε πάει. ναι, και- αρκετά. Ναι, που έχει ξεχάσει τα παπούτσια του 3 μήνες μες στα μάξι μου. Και έχουν πάει και έχουν έρθει αριδέα 5-6 φορές. Ναι, έχουν κάνει πολλά χιλιόμετρα. Ναι, ναι. Ναι, έχω κάνει. Γενικά δεν παίζω μόνο ποντιακά. Παίζω. Το καταλάβαμε αυτό. Και όπως είπα και πριν, παίζω και μουσική από άλλες περιοχές, Μακεδονία, Θράκη, νησιά και τα λοιπά. Οπότε ναι, έχω βρεθεί σε πολλά live, εκτός πόντου. Αυτά, δεν... Ωραία, πριν πάμε στο παιχνίδι, θέλω να μας πεις μια δήλωση για το Χάρη, Για το που Χάρη. είναι ο Μέγας Ευεργέτης στα κρουστά. Δηλαδή, Ναι, σου έχει πάρει ένα ρεκ. Από πού είναι το ρεκ? από την Ιερουσαλήμ. Μέσα. Έξω. Και τώρα έρχεται και το καινούριο όργανο. Και έρχεται και η Νταρμπούκα. Ναι. Μπράβο. Πω. Α, και το Και το Μπεντήρ. Μπεντήρ. Και το Μπεντήρ. Λοιπόν, έχω... Συγγνώμη ρε Χάρη, εντάξει ρε φίλε, τα ξεχνάω. Είναι και πολλά. Όχι, η αλήθεια είναι πως ο Χάρης με έχει βοηθήσει σε όλη μου τη μουσική καριέρα. Με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Του χρωστάω τα πάντα όσον αφορά Τα λεφτά. αυτό το... Είναι μέγας επενδυτής και συνεχίζει να Ένας είναι. επενδυτής. Ο Χάρης, όπως και ο Δημήτρης Σαξανίδης, που σε όλη μου την καριέρα μου έχει φτιάξει τα ούλια, μου έχει Να είναι κατασκευάσει καλά τα ο ούλια, Δημήτρης. μου τα έχει φτιάξει τα πάντα όλα, μια χαρά. Και όλα αυτά... Ναι, δηλαδή ο Χάρης και ο Δημήτρης είναι πολύ σημαντικοί άνθρωποι στη ζωή μου. Ο οποίος και ο Δημήτρης είναι ψυχούλα πραγματικά. Ναι. Λοιπόν, εντάξει. Εύθυμη η εκπομπή μας σήμερα. Ναι, Μ' άρεσε που κύλησε έτσι η εκπομπή. Ναι. Και να την κλείσουμε να το... Με ένα καθόλου πυροτεχνήματα να το Άντε, ρε, παιδιά, κορυφώσουμε το παιχνίδι εντελώς. περιμένω, ρε παιδιά, πάμε. Λοιπόν, Να εξηγήσουμε ποιο είναι το παιχνίδι σήμερα. ναι. Θες Α, να είναι το- κάτι διαφορετικό. Ναι, δεν το έχουμε ξαναπαίξει κάτι παρόμοιο. Οκ, περίμενα φωτογραφίες. Το παιχνίδι σήμερα, όχι δεν έχει φωτογραφίες. Οκ. Το παιχνίδι σήμερα είναι ποιος είναι πιο πιθανό. Και εσύ απαντάς, μιλάμε για άτομα της ορχήστρας προφανώς. Οπότε θα μας λες έναν
από την ορχήστρα που σου έρχεται στο μυαλό, που είναι πιο πιθανό να κάνει κάτι από αυτά που θα σου πούμε. Εντάξει, το έχουμε. Οκ, πάμε. Ποιος είναι πιο πιθανό να κοιμηθεί σε πρόβα? Λοιπόν, θα απαντήσω πάρα πολύ αντικειμενικά. Θα είναι ο Χάρης, ο Παπαδόπουλος. Γιατί το παιδί. Ναι. Γιατί τρέχει όλη μέρα, τα ξέρουμε όλοι. Τρέχει όλη μέρα. Έρχεται στην πρόβα κομμάτια και οι πρόβες μας δεν είναι 5 και 6 ώρα. Είναι 9 με 12. Μια κοινή κουβέντα με Χάρη στο τηλέφωνο, γιατί μιλάμε σχεδόν κάθε μέρα. Έλα, για να είμαι πάρα πολύ κουρασμένο. Να σου πω Οπότε κάτι. συμφωνώ. Ναι, το ακούω αυτό που λέτε, αλλά ποιος να κοιμηθεί σε πρόβα, να κοιμηθεί σε πρόβα. Εγώ θα έλεγα αυτός. Εγώ. Όχι, ρε, ούτε καν. Γιατί? Θα μιλάς στο κινητό, οπότε όχι. Ίσα ίσα που κάνω θόρυβο εγώ, πώς θα κοιμηθώ. Λοιπόν, ποιος είναι πιο πιθανό Ναι. να έρθει μεθυσμένο σε live? Ξέρουμε όλη την απάντηση, νομίζω. Παύλος Σταματίδης. Α, Παύλος Σταματίδης. Άνετα. εντάξει. Ναι, θα μπορούσε. Ωραία. Θα μπορούσε. Και σένα, αλλά όχι πριν το live, μετά το live. Σωστό. Ο Παύλος σίγουρα πριν, άνετα, κάποια στιγμή θα γίνει. Ωραία. Ποιος είναι πιο πιθανό να τον πιάσει νευρικό γέλιο πάνω στη σκηνή? Παιδιά, εγώ. Ναι. Δεν υπάρχει, όχι. Ειδικά τον τελευταίο καιρό με το αστείο το Τζάρλις. Εντάξει, εντάξει, παιδιά, έχω ιστορία. Είμαστε στο Hollywood Stage, παίζουμε. Και κάνω solo στο Κόνιαλι. Και κάνω solo. Εγώ έχω επικεντρωθεί στο τουμπελέκι μου να παίξω solo και αυτά, να βγει όλο κομπλέ. Και να ακούμε τον Γιώργο από το μικρόφωνο. Παρένθεση. Ο μικρός μου αδελφός, ο Πέτρος, μου είχε βάλει το βίντεο αυτό το αστείο και εγώ το έβλεπα εκείνη την ώρα. Και κρατιόμουν πώς και πώς να μην με πιάσει νευρικό γέλιο. Και πάνω σε αυτό, μετά από λίγο, για να τελειώσω το live, για να τελειώσω το solo και να τελειώσει το κομμάτι, επειδή τράβηξε λίγο το solo, είναι η αλήθεια, λέει ο Γιώργος στο μαεστρόφωνο: «Τσάρλις, άντε με το solo σου! Τελείωνε!» Εκεί εντάξει. Εκεί δεν γελάσα μόνο εγώ, γελάσατε κι εσείς. Αλλά... Ναι, εγώ είναι πιο πιθανό να πιάσει εμένα νευρικό. Ποιος είναι πιο πιθανό να το πιάσει νευρικός βήχας πάνω στη σκηνή? Βήχας. Νευρικός βήχας, να μην μπορεί. Νευρικός βήχας. Δεν έχω τι να απαντήσω σε αυτό. Ποιος είναι πιο άρρωστος, ξέρω. Να πω εδώ ότι. Να πω ότι αυτές οι ερωτήσεις είναι πολύ συγκεκριμένα κατευθυνόμενες. Νευρικός βήχας. Ναι. Ποιον έχει πιάσει? Καλά, στην πλατεία Αλεξάνδρας εκείνη το βράδυ. Νομίζω είναι must πλέον. Βήχας. Να σε πιάσει νευρικός βήχας, ναι. Δεν μου έρχεται τίποτα. Μόνο μια φορά μου έρχεται εκεί στην πλατεία Αλεξάνδρας που ερχόντουσαν 10 μποφόρ μες στο στόμα μου και μαζί και σκόνη από γύρω-γύρω και αλάτι της θάλασσας. 20 μποφόρ είχε εκεί. Ναι. Θέλω να την ξεχάσω και τη συναυλία. Λοιπόν, ποιος είναι πιο πιθανό να μαλώσει άγρια για ένα χαζό λόγο? Οι λόγοι που μαλώνουμε είναι χαζοί κάθε φορά. Ναι, άγρια όμως. Άγρια. Έχω πολλές επιλογές. Να τις πω όλες, είναι από μία. Την πιο καλή. Την πιο καλή. Έναν να μας πεις βασικά. Ένα. Ένα συνδυασμό ατόμων. Ναι. Όχι, ένα άτομο. Ένα άτομο. Ένας. Δεν μπορώ να πω άτομο, μπορώ να πω δύο όμως. Συνδυασμό. Παύλος Γιώργος. Ναι. Ή θα μπορούσε. Παύλος Χάρης. Ή Χάρης Γιώργος επίσης είναι δυνατό. Χάρης Γιώργος, ναι, αλλά μετά τα βρίσκουνε. Για χαζόλο. Μέσα στην πρόβα του λέει. Με το Χάρη δεν μαλώνουμε, ρε φίλε. Όχι, μην το ξαναπείς. Είμαστε αγαπημένοι. Ποιος είναι πιο πιθανό να μπει στη φυλακή για ένα χαζό λόγο? Π.χ. να τρακάρει στα συγκρουόμενα ή να ξεχάσει να πληρώσει τη ΔΕΗ, ξέρω εγώ. Δεν ξέρω. Ωραίος. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να απαντήσω κάτι σε αυτό. Δεν μπορώ να απαντήσω κάτι σε αυτό. Ναι, εγώ άλλο θα έλεγα. Ξέρεις, μ' αρέσει αυτό το παιχνίδι γιατί σκέφτεται ο καθένας διαφορετικά. Ναι. Ωραία, ποιος είναι πιο πιθανό να ξέρει όλα τα τραγούδια της Βύση? Για τον προφανέστατο λόγο, Γιώργος Παπαδόπουλος.
Της Βύση, ναι, για Βύση δεν ξέρω. Τώρα, κοίτα, μας έχει κάνει διαφωνώ μαζί του. Όχι, κοίτα. Ο άνθρωπος έχει τρελό ρεπερτόριο, οπότε είμαι σίγουρος. Ωριακά σίγουρος. Λοιπόν, ποιος είναι πιο πιθανό να δει μια σειρά με 6 σεζόν μέσα σε μία μέρα? Θα μπορούσα να είμαι και εγώ. Θα μπορούσα. Αλλά δεν ξέρω, ο Τάσος μου βγάζει πολύ έτσι serial άτομο. Πολύ, πολύ. Ποιος είναι πιο πιθανό να γίνει influencer? Αυτό τώρα το είπες επίτηδες. Όχι, γιατί έλαχε η ερώτηση. ανερχόμενο influencer εσύ με τα ριλάκια. Με τα ριλάκια. Εσύ εννοείται. Αυτό το είπες επίτηδες τώρα. Ή ξέρεις την απάντηση. Ποιος είναι πιο πιθανό να πάει σε reality? Όλοι μας. Ποιος είναι πιο, δυνατό πιο πιθανό να κερδίσει το reality από την ορχήστρα? Εξαρτάται τι reality, ρε φίλε. Big Brother. Big Brother. Big Brother. Τι είναι αυτό, δεν το ξέρω καν. Δεν κοιτάζω τηλεόραση. First dates, πώς λέγεται το άλλο, το. Εκείνο τον τύπο που είχε. Τέλος πάντων. Ένα reality. Το Masterchef, ξέρω εγώ. Το Masterchef. Το Masterchef. Όχι, έχει να κάνει με μαγειρική. Ναι, Τέλος ναι. πάντων. Ναι. Πες ένα reality. Άννα Τσακαλίδη. Ναι. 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 Πολύ άνετα. Ναι. Πολύ άνετα. Ναι. Στο χαλαρό. Λοιπόν, τελευταία ερώτηση. Τι ερώτηση είναι αυτή, ρε φίλε? Ποιος την έγραψε? Ποιος είναι πιο πιθανό να κάνει μεταμόσχευση προσώπου? Εγώ ξέρω και να. Τι απαντάς αυτό, ρε φίλε? Ένα άτομο πες. Δεν μπορώ να απαντήσω κάτι σε αυτό. Ποιον σκεφτόσουνα? Εγώ. Ναι. Τον Παύλο, το Σταματίδη. Αυτός δεν θα έκανε μόνο πρόσωπο. Λοιπόν, αυτή ήταν η πάρα πολύ σοβαρή εκπομπή μας με καλεσμένο το φίλο μας από εδώ. Ακαδημαϊκό επίπεδο θα έλεγα. Ναι, άλλοι είναι του πανεπιστημίου και άλλοι του πεζοδρομίου. Πάρα Ωραία. πολύ ωραία. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν πολύ μαζί. Τι είπα? Πολύ. Σας ευχαριστούμε. Λίγοι θα είστε σίγουρα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας σε άλλο ένα podcast. Ευχαριστούμε τον Φίλιππο. Ευχαριστούμε, Φίλιππε. Ραντεβού στην επόμενη εκπομπή. Φιλάκια πολλά. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα podcast. Σήμερα έχουμε πολύ Σταμάτα. Κληθεί στα γέλια αυτός. Πάμε πάλι. Να σου πω. Ρε βλάκες, συνεχίστε να γελάω. Εντάξει, άστο να γελάει. Λοιπόν, πάμε. Οκ, εντάξει.